ξεκινήσω από τώρα. Έβαλα αυτό το πράγμα για να μην βλέπω και είχα καταλάβει από τότε πόσο δύσκολο είναι αυτό το challenge. Πήγα στην αρχή να βάλω παπούτσια για να βγω έξω. Εδώ δυσκολεύτηκα να βάλω την κάλτσα. Πάντως να βάλω παπούτσια σε σχέση με τα άλλα πράγματα που είχα να κάνω ήταν πολύ εύκολο. Λοιπόν, τώρα θα πάω σε ένα γήπεδο μπάσκετ και θα προσπαθήσω να βαρέσω τρίποντο. Πιστεύω θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, για να δούμε, πιστεύω θα μου πάρει άπειρες προσπάθειες. Πού είναι? Εδώ ρωτούσα το cameraman μου που είναι το τρίποντο και άρχισα να το βρω. Τώρα έτσι ήμουν στα χαμένα και δύσκολα θα έβρισκα την μπάλα. Κίνδυνος! Θα έπεφτα στην κολόνα! Είπα να προσπαθήσω κι άλλη μία φορά. Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε αυτό το challenge είναι αδύνατο. Οπότε πάμε να κάνουμε κάτι άλλο. Εδώ μπορούσα να χτυπήσω, οπότε ζήτησε βοήθεια από το cameraman μου. Και τώρα αυτός ο δρόμος που έχω να περάσω είναι πολύ επικίνδυνο. Λοιπόν, τώρα γυρίσαμε και πρέπει να ανέβω τα σκαλιά. Θεωρώ ότι άμα δεν βλέπεις είναι λίγο επικίνδυνο. Τελικά ήταν ευκολάκι να ανέβω τις σκάλες της πολυκατοικίας. Η ώρα είναι 2 το μεσημέρι, ξεσυνώ σωστά και τώρα δυστυχώς πρέπει να πάω τουαλέτα. Σκατό παιδό, άμα τα κάνεις χάρη η τουαλέτα την έβαψες. Όχι! Ναι, σκατό παιδό. Ηρέμησε, καλά ηρέμησε. Πάμε λοιπόν. Είδες τι παθαίνεις άμα δεν βλέπεις. Εκεί παιδιά είχα χτυπήσει. Ореώνα, σου έχω ένα challenge. Ωραία, τι challenge? Το challenge θα είναι να πας στο σούπερμαρκετ και να αγοράσεις ένα παγωτό χωνάκι και να το φας. Άμα το κάνεις κερδίσεις 100 ευρώ. Ναι, αλλά άμα δεν το κάνεις, εσύ μου δίνεις 100 ευρώ. Λοιπόν, άμα καταφέρω να κλειδώσω και να ξεκλειδώσω, πάμε να κάνετε subscribe. Ήταν λίγο δύσκολο να βάλω μέσα το κλειδί. Να ανοίξω την πόρτα όμως, ήταν εύκολο. Με τον ίδιο τρόπο κλείδωσα και την πόρτα. Και αυτό το κατάφερα. Στο σούπερ μάρκετ τράκαρα εκεί. Μετά από λίγο μπέρδεμα πήρα το σωστό παγωτό. Έχουμε ένα challenge να προσπαθήσω να βάλω το παγωτό με την όπισθη στο καλάθι του σούπερ μάρκετ. 3, 2, 1, πάμε! Μετά από 100 ώρες κατάλαβα ότι το έβαλα. Ναι! Μπανάνα να ξεκινήσω το challenge. Ναι, Ореώνα, και να φώνουμε τον χρόνο σου που είναι 1,5 λεπτό. Ποιο χρόνο ρε μπανάνα, δεν μου είπες κάτι τέτοιο. Σε ξεγέρασα. Ναι, χαχαχα. Τώρα πατούσα και μπανάνα. Οπότε πήρα το πιάτο για το παγωτό και ήμουν έτοιμος να ξεκινήσω. Στην αρχή δάγωσα το πλαστικό του παγωτού. Έγινε χάρη καθώς το έτρωγα και δεν πρόλαβα να το φάω. Έλα ρε φίλε, έχασα, γι' αυτό μπανάνα πάρε τα λεφτά σου. Ναι, πήρα τα λεφτά μου. 100 ευρώ. Ναι, είμαι πλούσιος. Τώρα βράδιασε, αν μου λένε σωστά, και η ώρα είναι 10 και έχουμε κλείσει 9 ώρες από τότε που άρχισε το challenge. Γιατί δεν μπορούσα να δω κάτι για να περάσει η ώρα. Άκουσα μια χυντική ιστορία μέχρι να κοιμηθώ. Είναι από αυτά τα πράγματα που σε ψυχαγωγούν άμα δεν βλέπεις. Τώρα θέλω να πάω τουαλέτα, δεν κρατιέμαι με τίποτα. Όχι, θα πέσω, πάμε να τα γρήγορα, θα τα κάνω πάνω μου. Έλα, να σου πω την αλήθεια, βιαζόμουν πάρα πολύ τώρα. Και δεν έβγαλα ούτε καλά πλάνητα τίποτα. Τέλος πάντων, πάω να κοιμηθώ τώρα. Μάγκες, τώρα ξημέρωσε και πάω να ανοίξω τα παντζούρια. Άνοιξα λοιπόν τα παντζούρια από την μπαλκονόπορτα και το παράθυρο. Να σας πω την αλήθεια, θέλω να παρατήσω το challenge. Αυτό το challenge έχει πάρα πολλές δυσκολίες. Απ' την άλλη όμως, άλλοι άνθρωποι ποτέ δεν μπορούσαν να δουν. Σκατό παιδό. Ποιος φωνάζει? Η μάνα σου Ореώνα. Εσύ είναι η δωμάνα. Σου έχω ένα κρυό challenge. Wow, τι challenge? Το challenge είναι και τι φάγαμε να σφουγγάσεις εσύ. Εντάξει, πάω να σφουγγαρίσω. Έκανα βλακία και σφουγγάρισα πάνω από το σκαμπό. Φοβόμουν μήπως ρίξω κάτω τις κάμερες και μπήκα στο διάδρομο. Και έτσι τελείωσα για τον διάδρομο. Ореώνα, είσαι σκατός. Δεν πατούσα. Αφού τελείωσα και το μπάνιο πήγα στο πιο δύσκολο δωμάτιο. Όπως βλέπετε αυτό το δωμάτιο έχει πάρα πολλά πράγματα και θα μπορούσα άνετα να πέσω. Οπότε σφουγγάρισα και τα άλλα 2 δωμάτια και τελείωσα. Ναι, κατέφερα να σφουγγαρίσω. Η ώρα τώρα είναι 1 παρά 20 το μεσημέρι. Και σε 20 περίπου λεπτά το challenge λύγει. Από την αρχή του challenge έχω πιει πολύ λίγο νερό. Αυτή τη στιγμή διψάω πάρα πολύ, αλλά δεν θα πιω από γυάλινο ποτήρι για να μην σπάσει. Οπότε έπια νερό από το παγούρι. Έφαγα
λίγα snacks και το challenge είχε τελειώσει. Μάγκες, οι κολλητές εξαίρους έχουν περάσει, οπότε μπορώ να δω. Σχεδόν σίγουρα είναι το πιο δύσκολο από όλα μου τα challenge. Η δυσκολία του βάζω 6,5 στα 10. Ω, αχα, καλό.